Λοιπόν, όπως βλέπετε, βγήκε ένα ψάρι. Κράτα εκεί. Εκεί, μην το σκόχει πιο ψηλά, μην μας φύγει. Μια συνακριδάρα πρέπει να είναι γύρω στα 6 κιλά. Κοιτάξτε εδώ ψάρι. Δεν μπορώ να το... Κράτα ρε. Δεν μπορώ να το βγάλω. Κράτα και. Τι είναι, 6 κιλά. Πολύ μεγάλο ψάρι. Παιδιά, πολύ μεγάλο ψάρι. Με ζωντανή σουπιά. Φοβερό ψάρι. Κοιτάξτε εδώ, εδώ, δόντια, εδώ. Κοιτάξτε, το κρατάει ο Νίκος, ο Νικόλας. Κλείνουμε τώρα.